Να το δώσω μία από αυτό που έχω. Ακόμα. Βίντεο το παίρνω. Ακόμα. Εγώ χαίζομαι το μεταξύ. Αγάπη μου. Αγαπούλα μου. Ηλικία με άντρα. Αχ, κάτι έχω στο μαλλί μου. Κάτι. Πω. Καλά, αυτό ήταν θαύμα, έτσι. Να το σταματήσει το βίντεο. Όχι. Δεν το πιστεύω, αγάπη μου. Καλέ, με το μασί δεν έτρεξε. Κοίτα να μην έχω μπισκότα. Εντάξει, το κλείνω. Ναι.